Μα τι γίνεται, δεν βλέπει ο Θεός την αδικία? Πού είναι ο Θεός της κρίσεως και της δικαιοσύνης? Δεν βλέπει τι γίνεται στον κόσμο? Τρομοκρατικά χτυπήματα, αθώοι άνθρωποι σκοτώνονται. Πού είναι ο Θεός? Είναι εύλογο το ερώτημα, πού είναι ο Θεός? Αλλά η απάντηση είναι μέσα στο Λόγο του Θεού. Μη λογίζετε, λέει, τούτο βραδύτητα το ότι ακόμα ο Κύριος δεν έρχεται. Τρέχει ο χρόνος και εμείς καμιά φορά λέμε αργά πάει. Βραδύνει ο Κύριος. Δεν βραδύνει ο Κύριος την υπόσχεση αυτού, ως τινές λογίζονται τούτο βραδύτητα. Αλλά ο Κύριος έρχεται, αδερφοί. Εμείς δεν λέμε βραδύνει, εμείς τι λέμε? Έρχεται ως κλέπτης σε νυχτή. Αλλά ξέρετε τι κάνει ο Θεός? Μακροθυμεί εις ημάς. Μη θέλω να απολεστώ συντηνές, αλλά πάντες να έλθουνε σε μετάνοια. Δεν θέλει ο Θεός να επέμβει με κανένα τρόπο για να σκλαβώσει την ψυχή ή να την απειλήσει, να την εξαναγκάσει να πιστέψει ή να δεχτεί το Θεό, να δεχτεί το Ευαγγέλιο. Θέλει μόνος του ο άνθρωπος να διαλέξει ό,τι θέλει και να μας πει ποιον θέλεις, το Χριστό θέλεις ή τον διάβολο θέλεις, ένα από τα δύο. Και εκεί είναι ακριβώς, αδερφοί, που ο Κύριος δίνει την πλήρη ελευθερία στον άνθρωπο να αξιολογεί πού θα στρέψει τελικά την καρδιά του, τι θα εκτιμήσει περισσότερο, αυτό τον κόσμο με τα φώτα τα λαμπερά, σε αυτόν τον κόσμο με τις υποσχέσεις της ευημερίας, ή στον Ιησού Χριστό ο οποίος μας δίνει αιώνια ζωή, αλλά μέσα από θλίψεις, μέσα από διωγμούς και μέσα από παθήματα πολλές φορές αν χρειαστεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είδαμε τους άλλους ανθρώπους, είδαμε τις θεωρίες, δοκιμάσαμε. Οι καρδιές πολλών από εμάς δεχθήκανε πολλά μέσα προτού γνωρίσουμε τον Ιησού Χριστό. Αλλά ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί όταν γνωρίσαμε τον Κύριο τα αφήσαμε όλα και ακολουθήσαμε τον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό. Εμείς μάθαμε ένα πράγμα, ότι ο Θεός είναι αληθινός. Εμείς δεν έχουμε βασιλεία εδώ, δεν έχουμε πολίτευμα εδώ, δεν έχουμε πόλη διαμένουσα εδώ, όπως είπε πολύ ωραία ο Αβραάμ, αλλά περίμενε την πόλη, την τελεία πόλη, την οποία ο Κύριος θα έφτιαχνε. Και αφού πάω και σας ετοιμάσω τόπο, πάλι θα έρθω και θέλω σας παραλάβει προς εμαυτόν, για να είστε κι εσείς όπου θα είμαι εγώ. Και καθήν ώρα αν δεν στοχάζεστε, έρχεται ο Υιός του ανθρώπου.